Longtemps je me suis couché de bonne heure. Για χρόνια πλάγιαζα νωρίς, ψιθυρίζει. Κοίταζα την εικόνα του Ήλα και την εικόνα της Μαγδαληνής προτού καληνυχτήσω. Κοίταζα τον πολυέλαιο με τ' άσπρο φως, τα μέταλλα που γυάλιζαν και δύσκολα άφηνα τις τελευταίες φωνές της μέρας. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais, me quittais pour toujours, c'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour, mon amour. Time and again, I have gone to bed early. Τι θα κάνατε με μένα αν ερχόμουν ντυμένη στα άσπρα? Per molto tempo sono andato a letto presto la sera. Αυτό είναι το γράμμα μου στον κόσμο που ποτέ δεν μου έγραψε. Τα απλά νέα που αφηγήθηκε η φύση με στοργική μεγαλοπρέπεια. Μαρία, έλα. Δωροδοκώ το χρόνο και τον παρακαλώ να γυρίσει προς τα πίσω. Σε εκείνο, το καλοκαίρι του 60, που συναντιόμαστε όλοι μαζί στην παραλία με τ' άσπρα βότσαλα. Ανοίγαμε το πολύχρωμο τραπεζομάντιλο και βάζαμε τα καρπούζια και τα πεπόνια. Ήταν όλοι εκεί. Ο πατέρας, η μητέρα, ο Γιάννης, η κυρία. Για χρόνια πλάγιαζα νωρίς. Durante mucho tiempo me fui a la cama temprano. Μερικές φορές, μόλις έσβηνα το κερί, τα μάτια μου έκλειναν τόσο γρήγορα ώστε
δεν προλάβαινα να αναλογιστώ, με παίρνει ο ύπνος. Και μισή ώρα αργότερα, η σκέψη πως καιρός ήταν πια να αναζητήσω τον ύπνο, με ξυπνούσε. Ήθελα να ακουμπήσω το βιβλίο που νόμιζα πως κρατούσα ακόμη στα χέρια μου και να σβήσω το φως. Longtemps, je me suis couché de bonne heure. Parfois, à peine ma bougie éteinte, mes yeux se fermaient si vite que je n'avais pas le temps de me dire « je m'endors ». Et, une demi-heure après, la pensée qu'il était temps de chercher le sommeil m'éveillait. Je voulais poser le volume que je croyais avoir dans les mains et souffler ma lumière.